προχτές την Άννα Κορτέση να λέει ότι το βιβλίο δεν διεκδικεί κάποιες λογοτεχνικές αξίες, αλλά έχει πολύ συναίσθημα. Επειδή ακούσαμε λίγο από αυτό το συναίσθημα, ήθελα να πω ότι δεν υπάρχει λογοτεχνία χωρίς συναίσθημα και ο σκοπός της ύπαρξης της λογοτεχνίας είναι να προκαλεί το συναίσθημα. Αν το καταφέρνεις αυτό, έχεις πετύχει. Άννα. Θέλω αρχικά να σας ευχαριστήσω όλους μέσα από την καρδιά μου που είστε σήμερα εδώ. Παγκαλιάσατε ένα βιβλίο που πραγματικά γεννήθηκε με πολύ αγάπη. Δεν θεωρώ τον εαυτό μου συγγραφέα, γι' αυτό μου το είπε κιόλας. Είμαι μια καθημερινή απλή γυναίκα, μια εργαζόμενη, μια μητέρα και το μόνο που θέλω είναι απλά να είμαι λίγο παραπάνω άνθρωπος όσο μπορώ σε καιρούς που δυστυχώς έχουν γίνει λίγο πιο απάνθρωποι. Δεν διεκδικώ τίποτα από αυτό το βιβλίο. Το μεταξύ σοβαρού και αστείου δεν γεννήθηκε ούτε από ματαιοδοξία, ούτε για να κερδίσω τα έσοδα. Γεννήθηκε απλά γιατί είχα τόσο ανάγκη να βγάλω από μέσα μου όλα αυτά που ένιωθα για αυτούς τους ανθρώπους, να τονίσω όχι τον πόνο του, τη δύναμη ψυχής. Τη δύναμη ψυχής που έχουν όταν εμείς τα καθημερινά και μικρά προβλήματα τα βλέπουμε τεράστια. Σε αυτό το βιβλίο θα διαβάσετε όχι ιστορίες από κάποιον σεναριογράφο, αλλά πραγματικά αληθινές. Επισκέφτηκα πάρα πολλές φορές το κέντρο αποκατάστασης. Εκεί γνώρισα πολλούς ανθρώπους, εκεί γνώρισα και τη Σπυριδούλα του Φατούρου που πριν ακούσω από τα αποσπάσματα. Μια γυναίκα που τραβάει και το δικό της πόνο. Για όσους δεν το γνωρίζετε, είναι η μητέρα της Ασπασίας, της Φατούρου, της κοπέλας που πυροβόλησε ο πατέρας της και παλεύει εκεί. Εκεί γνώρισα και τον Βασίλη. Δεν θα μπορούσε να γεννηθεί κάτι άλλο με τον Βασίλη εκτός από ένα βιβλίο μεταξύ σοβαρού και αστείου, γιατί ο Βασίλης διακομωδούσε τόσο πολύ το πρόβλημά του που είχε κάνει τεράστια εντύπωση. Τεράστια όμως. Αυτό που θέλω να πω είναι ένα μεγάλο ευχαριστώ και στους χορηγούς που βοήθησαν για την έκδοση του βιβλίου. Θέλω να μου επιτρέψετε ένα παραπάνω στο σούπερ μάρκετ του Μάνης, γιατί τις περισσότερες πρέπει να το ξέρετε, μέσω του Post Λάρισα, έχω χορηγούς και σκοποβολή. Δεν έχω γνωρίσει άλλη επιχείρηση που να είναι έτσι τόσο κοντά σε συνανθρώπους. Ειλικρινά σας ευχαριστώ. Όπως και τα Μικέλ, την εθελοντική ομάδα στήριξη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ. Θα μου επιτρέψετε την εξουσία και να μην ξεχάσω έτσι κάτι, γιατί ως συνήθως λένε ότι οι άνθρωποι που γράφουν δεν μπορούν να εκφραστούν σε λόγια. Είμαι μία από αυτούς. Τελειώνοντας, γιατί δεν θα σας κουράσω, ειλικρινά ευχαριστώ που είστε εδώ. Εγώ θα συνεχίσω να κάνω αυτό που κάνω. Δεν θα σταματήσω. Θέλω να τολμήσω να γράψω άλλη μια φορά, αν μου επιτρέπετε. Θέλω να προσφέρουμε ό,τι μπορούμε σε αυτούς τους ανθρώπους, όπως ο γιος μου αποκαλεί οι άνθρωποι με τα στρόγγυλα πόδια, και εγώ αποκαλώ τους ανθρώπους που περπατάνε πάνω σε δύο κύκλους, τους κύκλους της ζωής. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ.